Δεν τον φτιάξανε αυτοί ή εμείς εκείνον τον κόσμο. Αυτός ο κόσμος συνεχίστηκε μέσα στο πλαίσιο του καπιταλισμού και από εμάς συνέβησαν τα εξής πράγματα. Πρώτον, κάποιοι παλέψανε και εξακολουθούν να παλεύουν μέχρι και σήμερα και ομιλώνουν με αυτά που σας λέει και με αυτά που πράττει. Κάποιοι αλωτριώθηκαν και πήραν θέσεις στο κατεστημένο και στην εξουσία. Και αλωτριώθηκαν σιγά σιγά. Γιατί η εξουσία αλωτριώνει. Δεν είπανε τα παιδιά, ας πούμε, που ήταν μέσα στο Πολυτεχνείο και μετά γίναν υπουργοί, γιατί υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις, ή μεγαλοδημοσιογράφοι, γιατί υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις. Δεν είπανε, 1975 που είμαστε ρε παιδιά, 1975 έγινε μεταπολίτευση, κάτσε να πάρω μια θέση. Όχι. Υπήρξαν οράματα. Υπήρχε μια τρίτη κατηγορία λοιπόν, μάλλον η πρώτη κατηγορία που αντιστάθηκε και αντιστέκεται, η άλλη κατηγορία που αλωτριώθηκε και μια τρίτη κατηγορία που δεν αλωτριώθηκε αλλά δεν αντιστάθηκε κιόλας, γύρισε σπίτι της ή αποσύρθηκε.